Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι πρέπει να παίξετε για να συνοδεύσετε ένα κομμάτι το οποίο είναι γραμμένο σε ρυθμό καρσιλαμά. Ο καρσιλαμάς είναι ένας ρυθμός ο οποίος μετριέται σε 9/8 και ένα από τα πιο γνωστά κομμάτια που είναι γραμμένα σε καρσιλαμά είναι το που είναι τα χρόνια. Πάμε να το δείξουμε, το οποίο για να το μετρήσουμε θα πρέπει να κάνουμε το ίδιο πράγμα που κάνουμε και στο καλαματιανό, να το σπάσουμε σε επιμέρους κομμάτια. Και αν καταφέρουμε να το μάθουμε σε κομματάκια και να το λέμε, μπορούμε και να το παίξουμε. Λοιπόν, ο καρσιλαμάς είναι 1-2, 1-2, 1-2, 1-2-3. Δηλαδή 2 και 2 4 και 2 6 και 3 στο τέλος 9. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2-3, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2-3. Αν μάθουμε να το λέμε, μπορούμε και να το παίξουμε. Πάμε να το δούμε, όπως και όλα τα υπόλοιπα στο ρε μινόρε. Η πιο απλή μορφή του ρυθμού είναι να παίξουμε δύο φορές μπάσο στα ισχυρά μας το ρε και μετά στο άλλο ισχυρό το λα και την τελευταία τριπλέτα. Πάμε να το δούμε. 1, 2, 1, 2, 1, 2 και εδώ πάλι ρε. 1, 2, 3. Λοιπόν, μια άλλη μορφή του ρυθμού είναι να παίξουμε ανάλυση. Δηλαδή, στο πρώτο μπάσο θα παίξουμε το ρε, στο δεύτερο μπάσο θα παίξουμε το φα, στο τρίτο μπάσο θα παίξουμε το λα και στο τέταρτο μπάσο, γιατί έχει 4 μπάσα τα 9/8, θα παίξουμε το ρε πάλι. Δηλαδή, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Άλλη μορφή. Θα παίξουμε μία φορά το ρε, δύο φορές το λα και μία φορά το ρε ξανά. Το πρώτο μπάσο ρε, το δεύτερο και το τρίτο μπάσο λα και το τέταρτο μπάσο ρε ξανά. Δηλαδή 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Λοιπόν, πάμε να το ακούσουμε λίγο σε φυσιολογικές συνθήκες πώς θα ακούγεται. Θα προσπαθήσω να παίξω όλες τις εκδόσεις. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Αυτό είναι με όλα τα μπάσα ρε, έτσι. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Πάμε για την άλλη έκδοση που έχει την ανάλυση. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Και πάμε και για την άλλη, η οποία είναι ρε, λα, λα, ρε. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Αυτές είναι όλες οι πιθανές μορφές που μπορείτε να συναντήσετε το καρσιλαμά 9/8. Να είστε καλά, καλή μελέτη και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.